Παρατηρήσαμε κάτι το οποίο μας γέννησε πολλά ερωτηματικά. Η ομάδα υπόλοιπη δεν σε βάζει στα flag race γιατί δεν πιστεύει σε σένα στα flag race. Ρώτησα την Κατερίνα, η οποία θέλει να είναι ακριβοδίκαια και αντικειμενική, με τι σειρά θα βάζει στους παίκτες. Και τελευταίο έβαλε το Σταμάτη. Εγώ τελικά, ό,τι και να κάνω και το Θεό τον ίδιο να κερδίσω, πάντα θα είμαι ο αδύναμος. Σταμάτη. Μην ψαρώνεις, γιατί ο Αλέξης έκλεισε το μάτι στο Χριστόφορο κίνηση. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσει ο δεύτερος αγώνας της νέας εβδομάδας. Ένα παιχνίδι το οποίο ήταν πολύ γεμάτο, πολύ ωραίες αναμετρήσεις. Παίρνουν το σημαίακι που ήταν. Να το λάθος από το Σάβα Γκέντζογλου, δεν το χρειαζόταν τώρα αυτό η μπλε ομάδα. Καλή βολή, έδιωξαν δύο μεγάλα το τέμ. Ο Αλέξης για ακόμη μια φορά συνεχίζει να λέει και να χτίζει αυτό που έχει ξεκινήσει από το χθεσινό βράδυ. Αυτό που ήθελα να κερδίσουν Ήταν να σε εκνευρίσουν. όχι μόνο, ήταν να σπείρουν ουσιαστικά τη διχόνοια σε δύο άτομα της ομάδας. Ο Τζέιμς προσπαθεί συνεχώς να αποδείξει τι. Φοβάται μήπως σε μια ενδεχόμενη ήττα που θα κάνουμε και αν πάει σε ανδρικό ότι θα πρέπει να ψηφιστεί. Τζέιμς, με συγχωρείς κιόλας, αλλά τα 30 παιχνίδια που έχει παίξει ο Ρικουνάκης έχει παίξει τα 15 μαζί του. Συνεχώς, όταν κερδίσω έναν αγώνα, προσπαθεί πάντα να βρει κάτι το ότι αποτύχει κέρδιση στα μάτια. Ο Τζέιμς όμως συνεχίζει να μην δίνει καμιά εμπιστοσύνη για το δικό του λόγο. Δεν μπορώ να καταλάβω ποιος είναι όμως αυτός ο λόγος. Survivor, αύριο στις 9 το βράδυ, στον Sky.